Συνεχίζουμε με η βοηθή του Άι Βασίλη, θεατρικό από την πρώτη τάξη. Γεμάτη φούρια και αγωνία, τώρα τυλίγουν με φασορία. Οι βοηθοί του Άι Βασίλη δουλεύουν όλοι με μανία. Βοριά κινούνται χωρίς μιλιά, κολλάνε πια τους παντού χαρτιά. Φοβούνται μήπως και δεν προλάβουν και δώρα κάποια παιδιά δεν λάβουν. Φίλοι που τώρα μη σταματάτε, καθόλου μη χαζομεράτε. Πολλή δουλειά μας περιμένει, αν τα παιδάκια αγαπάτε. Μα φυσικά και θέλουμε όλοι, σε κάθε μέρος, σε κάθε πόλη, κάθε παιδάκι να αποκτήσει ό,τι στο γράμμα έχει ζητήσει. Κι όμως σκεφτείτε πόσα παιδιά δεν ξέρουν γράμματα πολλά, αν δεν κατάφεραν να γράψουν τι θα κάνουν μπροστά. Αυτή τη μέρα κανείς δεν μένει, χωρίς αυτό που περιμένει, χωρίς αυτό που έχει ζητήσει, από τον άλλο να του χαρίσει. Και αν κάποιος δεν έχει να γράψει γράμμα, δεν είναι και σπουδαίο γράμμα. Αν παιδιά μπορεί να γράψει, θα του δει σαν το παιδιά. Ό,τι και αν έχει ζητήσει, τούτο το πράγμα θα τα αποκτήσει. Με την κουβίτα επιτυχία ο Άγιος θα πραγματοποιήσει. Και πώς γνωρίζει κάθε ανθρώπου, κάθε χωριό και κάθε τόπο, όσα υπάρχουν στην καρδιά τους και όσα ζητάνε στα όνειρά τους. Μα αυτό που έχει σημασία δεν είναι η παραγγελία, είναι χαρά. Ότι ένα δώρο το περιμένουμε αγωνία ή όχι. Δεν θέλω πάλι τον Άγιο. Σκέψου όμως και κάτι άλλο που είναι ζήτημα μεγάλο, πόσα παιδάκια παίρνουν και λάνε και άρα δεν έχουν να φάνε. Αλήθεια, τι είναι πρωτοδός, πώς το κάνει μόνος άλλος ζώζει παιδιά αυτό πάλι που δεν καταλάβουν, δεν κοιμούνται. Σ' αυτά δεν πρέπει μόνο μπάλες, κούκλες, ποδήλατα, τραμπάλες. Να τους χαρίσουμε απόψε έχουν πολλές ανάγκες άλλες. Τι εννοείς δεν θα έχει όλα, σαν από την υποτοσιάδα. Α, εσύ δεν τράγεσαι με τίποτα. Μαζί με κάθε τους δωράκες πλήρησουμε ένα ποιηματάκι που το έχουμε γραμμένο σε ένα μαγικό χασάκι. Ακούστε ένα. Όχι! Και μόλις στην κλάση όλη τη ζωή θα αλλάζει. Για μόνοι από όλων να σε θλίψει με αγάπη μπορούμε κι εμείς. Νομίζω αυτή σου ιδέα είναι πραγματικά σπουδαία. Δεν φτάνουν μόνο τα παιχνίδια για να είναι η ζωή ωραία. Μα δεν θα πρέπει να το πούμε όταν τον Άι Βασίλη δούμε. Αχ, ας μην κάνουμε το κεφαλιού μας και ό,τι βάλουμε στο νου μας. Σίγουρα θα συμφωνήσει, ποιος δεν θέλει να χαρίσει. Με στη γη παντού χαρά κι ούτε δάκρυ πουθενά. Τι περιμένουμε τότε